Κράτος έρχεται! Ο Τόλης, ο The Great Tollis! Τι γίνεται ρε μπαλάβε, τι κουβαλάς! Άσε, άμα δεις τι κουβαλάω! Σε έφερα εδώ πέρα δουλίτσα! Σου έχω φέρει δουλειά! Δουλειά! Ναι, θα παιδευτούμε λίγο, αλλά θα γίνει! Άμα δούμε! Έλα, δεις τι κάνω κάτω! Γι' αυτό ήρθα! Γι' αυτό έβγαλα την κάμερα μάλλον! Πώς το βλέπεις, το έκανα και λίγο μπροστά, το χαμηλώσα. Χαμηλώσες. Μπροστά λίγο πάτηκε ακόμα. Τα χαμηλώνε, τα αλήτες, με φαίνεται στήθηκε ρε φίλε πιο ωραία τα αμάξι. Κοίταξε τα φτερά, τα μπροστά με τα πίσω διαφέρουν. Βλέπεις. Ναι. Εδώ είσαι πιο τετράγωνος, ενώ μπροστά είσαι πιο στρόγγυλος. Καβαλά τη γραμμή μπροστά γι' αυτό. Ναι ρε, είναι αλλιώς. Γι' αυτό το ύψος δεν είναι τόσο. Ναι. Είναι πολύ καλό. Πολύ στιγμή. Άμα σε κάνω μια βόλτα, άμα θα προλάβουμε θα σε κάνουμε, ξέρεις. Να το δεις λίγο στο δρόμο, να μου πεις τη γνώμη σου. Εγώ το δικό μου έπαθα δυναμό. Δυναμό! Το πήγα χιονάκια, έγινε δουλειά. Ναι, αμένα. Κάπου άναψε τώρα ο δυναμός. Να το εργαλείο. Ό,τι έχεις κάνει εδώ πέρα ρε τρελέ. Τώρα το λες, φορά. Ναι. Φορά. Τελευταία φορά είχα έρθει εδώ πέρα που ακόμα συμμάζευες. Με το πούλιο που ήμασταν. Ναι, που έτσι έχεις κάτι που θα βάζεις τηλεοράσεις και ιστορία. Τι, το φρένο τσιμά. Μαλάκα, πώς περνάει. Σοβαρά τώρα. Φέρε το παχύμετρο. Δεν χωράει και μέσα. Παχύμετρο, κοίτα τα αντίβαρα πώς τα βάλα. Πού είναι τα αντίβαρα. Μαλάκα, τι έχεις κάνει. Δεν τον μπαλαγώ, ρε. Αφού δεν ακουμπάει, όλα καλά. Τι να ακουμπάει. Αυτό έλειπε, να ακουμπάει. Όχι, δεν κάνει δουλίτσα, ωραία. Λοιπόν. Ωραίο εργαλείο αυτό, ε. Τι φρενάρες έχεις βάλει, ρε μαλάκα. Εν τω μεταξύ, με γράφαν όλοι από κάτω, Τόλι, τα φρένα σου περί πίσω. Πώς είναι έτσι, άβαυτα. Όταν θα έρθει η ώρα, σιγά μην κάθομαι να βάφω. Θα βάλουμε δύο άλλα φρένα και να πάω ψυγιά και βλέπω εδώ πέρα για ρετσίνες ή για Red Bull εδώ πέρα. Ω, ναι ρε μαλάκα, έβαλε το Xbox. Ε, το τρελό, ρε. Ντάλλο, παυτοκόλλητο κατευθείαν, όχι. Έτσι το πήρα, ρε. Άμα είσαι ελαστικάς. Τι πήρες. FIFA. Α, τι είναι αυτό, Colin McRae. Τι είναι αυτό, ρε μαλάκα, δεν το έχω εγώ αυτό. Δεν ξέρω. Άμα έχεις Xbox. DVD είναι, ρε, ταινία είναι. Όχι, ταινία, παιχνίδι. Ρε. Παιχνίδι. Δεν είναι παιχνίδι, ρε. Τέτοιο είναι, Blu-ray. Ούτε ξέρω τι είναι. Έτσι Blu-ray, ρε μαλάκα, η ιστορία του Colin McRae είναι. Μπομπα. Ναι. Α, με έφερες λάστιχα. Ναι, θέλουμε να αλλάξουμε η μίμπαρα κρόμπαρα και να κάνουμε ευθυγράμμιση. Για να μην τυραννιάσεις τα πήρα καινούργια, γιατί τα δικά μου έχουν γίνει μια μάζα. Δεν τα έχω αλλάξει ποτέ. Με έφερες λάστιχα, βλέπω εδώ πέρα. Για μπροστά. Τι. Κάτσε να γυρίσεις αυτό. Ναι, κοίτα. Μαλάκα, κάνει δουλειά τώρα κίνηση, ε. Εγώ ξεστηλώ. Μου κάνετε μπροστά να μοιάξω ένα άστομο πίσω. Βλέπεις. Δεν βλέπω. Και σταματάει κανονικά. Ναι. Και μετά από αυτό πάθαμε δυναμό. Γιατί, ε. Πώς και έτσι. Δεν το ζόρισες ποτέ, ρε μαλάκα. Μόνο για μόστρα το έχεις. Δώσ' το μια βολτά να δεις. One eternity later. Το φέραμε μέσα. Για να δούμε. Ακούμπησε η εξάτμιση ρε boost. Δεν πειράζει. Όλα καλά. Άνετα, έλα. Πολύ άνετα. Άνετα. Όπα.
Εκεί πάνω μου, πάνω να κατέβει, πρέπει να μπω διαγώνια. Βασικά πήγα και εγώ μαλάκες εδώ πέρα. Πάνω στο ανύψωμα ήρθα εδώ. Άφησα τα σημάδια μου. Τι? Εγώ τράβω το λάστιχο, το λάστιχο. Το λάστιχο ρε, πού? Μαλάκα. Κοίτα μπροστά. Καθαρίζει και τη λάσπη μπροστά, μια χαρά είναι. Καθαρίζει και τις λάσπες μπροστά. Καλό, ναι. Γιατί πολλοί με ρωτάνε αν περπατάει. Μαλάκα, πίσω. Περπατάει τελικά, τι κάνει. Πίσω, περνάει, μιλάμε για πολύ ΣΥΡΙΖΑ. Για έλα. Μαλάκα, δεν είσαι εδώ. Κοίτα, κοίτα εδώ. Το μαλάκα ρε, και δεν βρίσκει. Σ' αρέσει να κάνεις βλακίες. Σύμπαρα, Μαλάκα, περνάει στο χιλιοστό μιλάμε, έτσι. Και δεν βρίσκω, εγώ νομίζω τώρα θα πρέπει το δώσεις. Πες μελέτη, πες μελέτη. Το μυστικό της επιτυχίας. Λάθος offset, λάθος ζάντα, λάθος άνοιγμα φτερών, λάθος διάσταση ελαστικού και έχουμε πάρει όλο αυτό το πρωτοσύνολο, εντάξει. Μόνο έτσι το πετυχαίνουμε αυτό, όλα λάθος. Είδες όμως πουθενά να ακουπάει τίποτα. Δεν ακουπάει, όχι, πολύ πένα. Τα εργαλεία εδώ πέρα μαζί. German style, German. Κάντε να δούμε τι θα κάνουμε τώρα. Λοιπόν, ξέρεις τι, έχω πει στο πορμπαγάζ καινούργια εμίμπαρα ακρόμπαρα που έχεις ένα παγκό να τα δείξουμε λίγο. Τα τι είναι ρε μαλακά, φυσούνες, πήρα και φυσούνες καινούργιες. Και φυσούνες. Και φυσούνες. Λοιπόν, θα πάρω εδώ πάνω από το χέρι αυτά και τη σακούλα. Ωραία. Να έρθει κι άλλο εργαλείο. Λοιπόν. Κι άλλος Χόντας. Τη Honda τη VTEC. Λοιπόν. Ένα από αυτά κουδουνίζει. Αυτό. Λοιπόν, δείτε τώρα τι παίζει εδώ. Αυτό είναι ένα εμίμπαρο. Θα δείτε τώρα. Βασικά έχω πάρει δύο μήμπαρα, δύο ακρόμπαρα να αλλάχτουν. Λοιπόν, το έχω ανοίξει αυτό φυσικά για να μετρήσω. Τώρα με ένα χέρι εδώ πέρα, χαμός. Λοιπόν, αυτό εδώ είναι ένα μήμπαρο. Το βλέπουμε εδώ πέρα. Εδώ πέρα βιδώνει πάνω στον άξονα της κρεμαριέρας. Βλέπετε εδώ σε αυτό το σημείο που δεν έχει πάσο. Εκεί έχει μια ροδέλα εργοστασιακό ταμάξι, το οποίο σταματάει το μήμπαρο να μην ταξιδέψει πολύ κρεμαριέρα μέσα. Είναι το τερματικό δηλαδή της κρεμαριέρας. Αυτό εδώ πέρα το κενό που δεν έχει σπήρωμα είναι 4 χιλιοστά. Λοιπόν, και τι κάνουμε εμείς? Φτιάξαμε 4 χιλιοστά ροδέλες στο ίδιο πάχος με τον άξονα της κρεμαριέρας. Δηλαδή, ότι θα μπουν θα είναι σαν εφαρμοστό, θα είναι ακριβώς το ίδιο πάχος. Να περνάει από εδώ, δείτε, και να παίρνει αυτά τα χιλιοστά. Με αυτόν τον τρόπο βγαίνει το τερματικό και ταξιδεύει 4 χιλιοστά ακόμα ο άξονας της κρεμαριέρας, δηλαδή στρίβει 4 χιλιοστά ακόμα. Αυτά τα 4 χιλιοστά δεν είναι λίγο, είναι αρκετό στο τέρμα τιμόνι. Δηλαδή το θέμα είναι δεν είδαμε πώς έστριβε πριν τα μάξι. Δεν μέτρησαμε πόσες μοίρες έστριβε πριν. Και επειδή θα τα αλλάξουμε εδώ πέρα όλα και θα πάμε μετά πάνω στην ευθυγράμμιση, δεν θα το δείτε πόσο. Δεν θα δω, βασικά και εγώ δεν θέλω να δω πόσες μοίρες στρίβει εργοστασιακό το αυτοκίνητο. Τέλος πάντων, δεν πειράζει. Θα τα βάλουμε τώρα και θα πάμε να δούμε τουλάχιστον πόσο θα στρίβει αφού κάνουμε τη μόντα αυτή. Τι έχουμε εδώ? Τώρα γίνεται δουλειά. Άμα πιάσει γιατί... Ένα είναι, έχει κι άλλα. Ένα-δύο. Α, είναι το άλλο μπροστά εδώ. Πού είναι το μεγάλο τέτοιο, ρε? Δεν στο κλειδάκι σου, εσύ. Το κλειδάκι. Ποιο κλειδάκι, ρε? Το δικό μας που είναι. Όχι, δεν το έχω εδώ. Δεν το έχω εδώ. Δεν το έχω εδώ. Το έχω ρε μαλάκα μέσα στο αερόκλειδο, το δικό μου μέσα στο ηλεκτρόκλειδο. Δεν πήρε. Ω να σου χαμίσω. Θα κάψουν το ήχο της κάμερας, ρε μαλάκα. Για πάντα. Τόσο δυνατό είναι. Πήρε και ο αδερφός μου ένα. Λοιπόν, σου πέρα και τα... Επιζέκαψε τις ειδικές να δοκιμάσουμε να ταιριάζουμε. Η πιδέμια.
Πήρα και φυσούνες καινούργιες. Μαλάκα, αυτά δεν μπορούσαμε να τα κάνουμε φύγαμε στην προηγούμενη φορά. Είχαν γίνει ένα σώμα εδώ πέρα. Ναι. Θα δείξω ότι θα γίνει, αλλά... Φυσούνες είναι κομμένες από την πρώτη στιγμή που τις βάλαμε. Όλοι, φτιάξε τα φρένα! Μην τα αφήνεις έτσι άβαυτα, δεν είναι ωραία. Α, και δεν ξέρω. Αυτά δεν είναι καν αεριζόμενα, αλλά βολεύουν στο drift, οπότε... Εδώ πέρα τα λάστιχα είναι κομμένα, αλλά δεν έχει μπόσικα, είναι πολύ μπόμπα. Προσπαθώ να το κουνήσω και... Δεν. Είναι μια χαρά. Θα τα αλλάξουν προληπτικά, τι να κάνουμε. Τα ντιζάκια κάναν όλη τη δουλειά αυτή τη φορά. Έχει γίνει άλλο αυτοκίνητο. Μην το βγάζεις καν από εκεί, ρε. Θα το μετρήσω τον αναθρόνιο στα ίσια λίγο, ρε. Α. Θα τα βάλουμε, θα τα βάλουμε δίπλα-δίπλα, ρε. Θα ενώσουμε και τα άλλα και τα βάλουμε δίπλα-δίπλα να είναι ίδια. Κατάλαβες. Α, παρακαλώ να μην έχει μέσα χώματα κρεμαγέρα. Εντάξει, βρήκα την εξάτμιση λίγο. Κατώ. Εδώ πέρα, στο... και στο σπίτι με βρίσκει λίγο. Είναι... κάπου εκεί πέρα βρίσκει. Στη διχάλα. Α, εκεί. Εντάξει, δεν στραβώνει όμως, γερό πράγμα. Πόνιος. Πόνιος. Ναι, ρε. Από τον GoPro και έτσι καλύτερα, φαντάζομαι. Ναι, ρε, δεν υπάρχει επαφή. Έχω πάρει και Loctite μαζί μου, αν χρειαστεί. Θα βάλουμε, επειδή έβαλα, θα βάλω κάτι ροδέλες μέσα, θα δεις πως θα γίνει. Να, αυτή είναι η ροδέλα η ρουφιάνα. Αυτή εδώ είναι η ροδέλα. Το τερματικό που δεν τα αφήνει να πάει μέσα ο άξονας στην κρεμαγέρα. Έχει δόντια σκαλυγμένα πάνω το άξονας, αλλά... δεν στο αφήνει να το χρησιμοποιήσει όλο. Τώρα δεν ξέρω για ποιους λόγους, για κάποιο λόγο λογικά θα είναι. Αλλά αυτό εδώ δεν μπει. Θα δεις πως θα γίνει, θα είναι χωρίς τη ροδέλα αυτή. Βλέπετε πως είναι. Θα γίνει χωρίς τη ροδέλα αυτή. Ωραία. Θα πάμε. Ωπα μαλάκια. Ήρθε η ώρα για φαγητό. Τώρα τα τρία είναι ίδια. Αυτό είναι το δικό μου δηλαδή που άφησε εδώ. Ναι, ναι. Είδες. Βγάζει. Έβγαλε. Αυτό έχει πρόβλημα, είναι λίγο... δεν κρατιέται. Για να δούμε. Καινούργιο το ημίμπαρο. Με τη ροδελίτσα. Ξέρεις τι, τη ροδελίτσα λίγο να την κάνουμε... Τι θέλεις? Να σφίξει. Να είναι... να είναι ακριβώς, ρε παιδί μου, καταλαβες. Στο είναι το πάχος της κρεμαγέρας, να πατηθεί να γίνει... καταλαβες, να έρθει στην ευθεία να μην την μασίσει. Είναι κάποιος που είναι το βαστάμα όμως. Μπόμπα, εκεί, ναι, εκεί. Έλα, λοιπόν, κρατάω εγώ. Δώσ' το. Μην παρακρόμπαρα. Και να στρίβει λίγο παραπάνω το κάνουμε. Ναι, ήθελε λίγο ακόμα ρε γάμο του. Μιλάμε, ήταν πολύ ωραία. Και ψαλίδια θες? Ψαλίδια, τα ψαλίδια είναι, έχω αλλάξει μπάλα και είναι... και πίσω είναι μπλο καινούργια και εδώ. Α, για να... δεν στρίβει παραπάνω ψαλίδι, το ψαλίδι το βάζει για να μην βρίσκει μες στο θόλο.
Κατάλαβες, γιατί τα βάζουνε. Αλλά εγώ θα τα αφήσω έτσι βολτάδικο, δεν θα αλλάξω τα ίδια. Θα αλλάξει η γεωμετρία του αυτοκινήτου. Το κάνω εγώ με άλλο τρόπο. Ο μοναδικός τρόπος που μπορείς να κάνεις ένα βολτάδικο. Τα άλλα όλα ξεβιδώνουν, κάνουν. Δεν μπορεί να αντέχουν. Επίφοβα πολύ. Δεν είναι εμπιστοσύνη. Τώρα αυτό θα είναι ακριβώς όπως ήταν πριν. Απλά θα στο τέρμα τιμόνι θα έχει λίγο ακόμα. Θα έχει μισή στροφή το τιμόνι ακόμα. Ωραία. Αυτό. Κάτι άλλο. Άμα ήταν για πίστα, ξανά να το κάνω. Έλα, φιλιά. Καπερμένο. Έχει λίγο. Έτσι είναι. Καμπέρ. Έτσι πατάει η ανάπτυξη για... Κάστερ έχει τα μάξι πολύ. Κάμπερ έχει λίγο, κάστερ έχει πολύ. Έτσι φαίνεται, έτσι κάθεται στα BMW η ανάπτυξη. Βασικά έτσι είναι τα BMW. Όταν στρίβεις όμως έχει πολύ κάστερ. Όταν στρίβεις γενικά έχει. Μπορεί γι' αυτό να σε φαίνεται έτσι. Μαλάκα, γράφεις καλά στην κάμερα. Γελίως. Πιο καλά και μπουλάκι γράφεις. Γελάει ο άλλος. Μας ταΐζει και μας ποτίζει εδώ πέρα μπουλάκι για ένα καλό λόγο δεν είπαμε. Ωραία στην λόγω. Ωραία είμαστε, ναι. Κάτσε, λέει, θα βάλει τη μονιέρα τώρα εδώ πέρα, να ρυθμίσουμε το Xbox, λέει, τώρα. Θα βάλει τη μονιέρα. Έρχομαστε, θα πέραμε καλά. Σαν παιδιά κι εμείς. Σαν παιδιά, ναι. Για στρίψουμε μια τερμαντιρόδα να δούμε. Το εκεί είναι τέτοιο. Τι? Είναι φυγράμιση, είναι τερμαντιρόδα. Όχι ρε, εντάξει, δεν έχει φυγράμιση. Για να δω. Εντάξει, να στρίβει λίγο. Έλα. Έλα, μπορεί. Θέλει μάζεμα, ναι. Δεν πειράζει, στρίψουμε να δούμε περίπου ρε. Να δούμε περίπου ρε τι γίνεται. Κάτσε να τα στρίψω εγώ. Τι να κάνω ρε φίλε, έχουμε εδώ πέρα δουλειά, θα είμαστε. Αυτό είναι. Λίγο πιο λίγο από αυτό εδώ πέρα είναι. Καλό είναι ρε μάλλα. Τι το έχεις, δεν το κάνω. Πήρε πολύ. Σοβαρά ρε. Θα το δούμε και κάτω. Μαλάκα πήρε πολύ αυτό. Μια από την άλλη μεριά. Από εδώ πέρα δεν στρίβει καθόλου. Θέλει να το κάνουμε μια. Πιο λίγο από αυτό θα είναι. Αλλά πάλι είναι πολύ. Σε σχέση με πριν που ήταν εμανίσιο, ας πούμε, που δεν στρίβει σχεδόν καθόλου. Είναι καλό. Ναι. Τέρμα είναι, ναι. Ξεστή. Και δεν είναι το τέρμα το αυτό. Όταν είσαι μέσα στην πίστα, από το ζόρι παίρνει κι άλλο. Οπότε ξεστή. Εγώ σου λέω ότι παίζει να τερμάτισε πάνω στο σασί. Και μάλλον έχω δίκιο. Ωραία, ναι. Ναι, για. Έχεις κανένα φακό. Βρίσκει πουθενά. Πρέπει να κάτσε να το φέξουμε λίγο με το φακό, να το δούμε. Εγώ σε βάζω στοίχημα ότι τερμάτισε πάνω στο σασί. Φαίνεται εδώ. Να το. Εδώ κάτω. Εκεί μαλάκα, πώς περνάει, για κάτσε το κάνω zoom. Πω, ακούμπησε, ναι, ακούμπησε. Αλλά ξέρεις τι, δεν είναι το τέρμα το αυτό. Πες να είμαστε τελείως οριακά. Θα δούμε μόλις το, μόλις θα γίνει αυτή η γράμμιση. Άμα κουμπάει λίγο, θα το βάλω δύο προσθήκες. Λοιπόν, σκούσου λίγο το θέλω στα ίσια. Ναι, ναι. Θα πάω σε τριγάνι τουλάχιστον. Ναι. Άμα θα κουμπάει, θα βάλω δύο προσθήκες, παιδί μου, στις ρόδες, να βγει λίγο πιο έξω η ρόδα και θα είναι κομπλέ. Και μισός πόντος να είναι, και ένας πόντος να είναι προσθήκη, πάλι γίνεται η δουλειά. Αλλά θα πρέπει να βάλω προς πίσω. Και πάω εκεί πέρα, βάζω την πίσω, το νόμο, την καστάνια. Και πάω εκεί.
κόψτε μια από εδώ. Κόψτε όλο από εδώ. Κόψτε τη μόνη όλο. Από εδώ, Κώστα. Από εδώ κόψτε λίγο έτσι. Όλο. Όλο, όλο, δώστε όλο. Μαλάκα, έστρεψε πολύ. Ωραία. Μπόμπα. Μπόμπα, ρε. Εντάξει. Μαλάκα, στρίβει πολύ. Μια χαρά. Πήρε τη μόνη πολύ, μαλάκα. Γιατί. Γιατί φτάκι. Ναι, γι' αυτό το κάνουμε, ρε. Ρε, με τερμάτιζε, δεν είχε καθόλου τη μόνη, ρε. Με το ζόρδο πήγαινα. Το έδινα, ας πούμε, γωνίες με όπως, το, όπως πήγαιναν οι άλλοι, ας πούμε, με τα αγωνιστικά. Yeah. Και εγώ ήμουν ωραία και αυτοί πήγαιναν χαλαρά, ξέρω εγώ. Μη βρε μαλάκα. Εν τω μεταξύ... Έμαθε να κάνει burnout. Εν τω μεταξύ, το έφερα με μηδέν πίεση, επίτηδες. Επίτηξα να κάνει μαλακία. Ατμοσφαιρικό ήταν τώρα. Όπο βρωμακόψε ο τόπος. Ε, μια χοντροσορά πέτα. Μηδέν ένα πίεση. Το έκοψα τέρμα ρε, όσο πήγαινε. Επειδή ήξερα τι που στράγγισε, το άφησα 0,1 πίεση. Ατμόσφαιρα μαλάκα, ατμόσφαιρα, να μην μπορεί να το σπάσεις. Κάνεις αμάτα. Τι να έχεις και μια φλόγα τώρα πίσω από τις μεθανόλες. Λοιπόν, βάλαμε τα μάξι εδώ για ευθυγράμμιση. Μόνο μπροστά τη σύγκριση θα πειράξουν, τα υπόλοιπα θα είναι τα ίδια. Αυτά είναι αυτά που τις ενδείξεις που παίρνουμε τώρα. Λοιπόν, έχουμε και λέμε. Έχουμε 2 μέρες περίπου κάμπερ. 2 με 2,5. Κάστερ έχουμε 7,5 μοίρες και 6,5. Παίζει μία μοίρα από την κάθε πλευρά. Η κίτρινη γραμμή που έχει πάνω από το κάστερ είναι εκεί που έπρεπε να είναι το εργοστασιακό. Εμείς έχουμε δώσει πολύ κάστερ, 7,5 μοίρες. Το οποίο δεν είναι και τόσο πολύ όσο νομίζετε. Είναι 7,5 μοίρες. Άλλοι δίνουν και 9. Αλλά μέχρι εκεί δεν νομίζω να χρειάζεται κάτι παραπάνω. Κάμπερ είμαστε στις 2,5 μοίρες. Και τώρα ρυθμίζουμε την σύγκληση. Το τόε δηλαδή. Να το πάμε ακριβώς στο κέντρο εκεί στα πράσινα. Είμαστε έτοιμοι. Τα μάξι είναι βολτάρικο, δεν θα δώσουμε τίποτα ψαγμένες τιμές τόε. Δεν είναι για πίστα, αν ήταν μόνο για πίστα θα το κάναμε αλλιώς. Αλλά επειδή είναι για βόλτα θέλει να έχει μηδενικό το τόε. Αν και το προτείνω και για πίστα το μηδενικό εγώ, αλλά τέλος πάντων. Είμαστε έτοιμοι. Είμαστε πανέτοιμοι. Λοιπόν, τελειώσαμε και με την ευθυγράμμιση. Το είδατε πως στρίβει τα αμάξια, θα το δείξουμε και άλλη μια φορά τώρα πριν φύγω. Και τώρα δεν μπορώ να δοκιμάσουμε το αυτοκίνητο, βράδυ είναι έξω. Θα περιμένουμε πότε θα πάμε πίστα να το δείτε και εσείς λίγο τι γίνεται. Να σας πω και τη διαφορά εγώ που θα το οδηγήσω μέσα από την καμπίνα, πώς μου φαίνεται την ώρα που το οδηγάω. Να δούμε τι κάναμε με τα τιμόνια. Και αυτά. Είδατε σήμερα έναν τρόπο πώς να δώσετε λίγο παραπάνω τιμόνια στα αμάξια σας, χωρίς να το χαλάσετε από καθημερινό. Ίσως να χρειαστεί να βάλετε κάποια προστίκη ή κάτι να μην βρίσκει μέσα στα σασιά. Αυτό δεν βρίσκει οριακά. Κάτω που το δοκιμάσαμε ακουμπούσε ίσα-ίσα, αλλά τώρα δεν βρίσκει, γιατί μάζεψε λίγο το τιμόνι. Αλλά θα το στρίψουμε να το δούμε και λίγο τι έχουμε κάνει. Πάντως δεν έχει καμιά σχέση από το εργοστασιακό, στρίβει αρκετά παραπάνω. Λοιπόν, καλή συνέχεια σε όλους. Αυτή είναι η γωνία που παίρνει το αυτοκίνητο. Αρκετά περισσότερη από την εργοστασιακή. Μια χαρά είναι. Για εργοστασιακό αμάξι είναι καλό.